Η κυρία Κοσάνου είναι μαζί μας. Είναι η κυρία Κοσάνου, να δούμε για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό των χρεών. Καταναλωτικά δάνεια. Να δούμε τι ακριβώς θα. Θα έχουμε, σας έχουμε συνηθίσει με τον εξοδικαστικό συμβιβασμό. Μας τα έχετε πει συνέχεια. Καλημέρα, τι κάνετε. Έχουμε πάρα πολλά θέματα να πούμε σήμερα. Ναι, καταναλωτικά. Μέχρι, βέβαια, και για τον εξοδικαστικό και για τα καταναλωτικά. Θα πούμε και για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό. Βέβαια, από τις 3 Αυγούστου έχουμε την εφαρμογή. Από τις 3 Αυγούστου έχουμε την πλατφόρμα και μας είπε και η κυρία αντιπρόεδρος συμβολιογράφων ότι από Σεπτέμβριο αρχίζουν ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί. Οπότε, κυρία Κοσάνου, έχουμε το χρονικό περιθώριο. Θα σας έχουμε και πάλι εδώ να τα λέμε, να τα ξαναλέμε και να ενημερώνουμε τον κόσμο. Θέλουμε όμως τουλάχιστον για αυτή την ώρα να σταθούμε λίγο τι γίνεται με τις νέες ρυθμίσεις που έρχονται από την πλευρά των τραπεζών για τα καταναλωτικά δάνεια και θα δούμε αν ισχύουν. Αυτές κάτι είναι ανάλογο πολύ και για τα ελπιδοφόρα μηνύματα. Δηλαδή ακούμε και βλέπω και εγώ από το αντίκτυπο, από το feedback που έχω στο γραφείο από αυτούς που έρχονται και με βλέπουν και όλοι, και εσείς και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι τράπεζες από μόνες τους καλούν τους δανειολήπτες και προτείνουν τεράστιες διαγραφές οφειλών, ειδικά για τα καταναλωτικά δάνεια. Προφανώς αρχικά, όμως, κυρία Κοσάνου, οι τράπεζες ξαφνικά δεν αγάπησαν τους καταναλωτές, αλλά προκειμένου να βρεθούν αντιμέτωποι με την αγορά όλων αυτών των καταναλωτικών δανείων σε ξένα φαντς, οπότε είναι προτιμότερο κάτι θα πάρουν, θα εισπράξουν περισσότερο. Ξέρετε, αν μας καλέσουν παράξενο, για κάποια ρύθμιση, έστω και αν είναι η τελευταία. Ενώ μέχρι τώρα όλα αυτά τα χρόνια πίεζαν τόσο ασφυκτικά, τώρα ξαφνικά κάνουν τόσο γενναίες διαγραφές, άρα έχουν κέρδος. Και πάλι κερδισμένες θα είναι. Έχουν κέρδος. Λοιπόν, και μιλάμε για διαγραφές, έστω και ακόμα και 80% και 90% βλέπουμε. Είναι η παλιά ιστορία που λέγανε, ας πούμε, και οι άνθρωποι που χρωστάγανε λεφτά στις τραπεζές, ότι όταν όσο είναι να το δώσεις σε αυτή την εταιρεία, πόσο είναι να πουλήσεις το δάνειό μου σε αυτή την εταιρεία. Αυτό κάνουν. Ρώτησε, τώρα, αλλά αυτό είναι θετικό. Μήπως μπορώ να στο πληρώσω εγώ εσένα να τελειώσω την αλλά ιστορία. Ξέρετε τι, έχω ακούσει περίπτωση ανθρώπου που έχει, ας πούμε, χρέος 3.000 ευρώ. Και του λένε, δώσε 500 ευρώ και το κλείνουμε. Και λέει, δεν έχω 500 ευρώ να δώσω. Και δηλαδή, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Είναι και αυτό, όταν δεν έχεις ούτε αυτά να δώσεις. Δηλαδή μου λέει, ο άνθρωπος πρέπει να κόψω από αλλού, το παιδί σπουδάζει στην επαρχία, πρέπει να μην του στέλνω λεφτά. Και δεν έχω ούτε αυτά. Δηλαδή όταν δεν μπορεί να ανταπεξέλθεις ούτε σε αυτή την ρύθμιση, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο η τράπεζα. Λοιπόν, μιλάμε το οποίο είναι σεβαστό βέβαια. Μιλάμε για καταναλωτικά δάνεια που ξέρουμε ότι λίγο πολύ όλοι έχουν και κάποιο καταναλωτικό, για πιστωτικές κάρτες, έτσι δεν είναι? Όμως έχω ακούσει τώρα τελευταία και για στεγαστικά και για μεγάλες οφειλές. Ναι. Ωραία, θα δούμε και στα στεγαστικά, ας ξεκινήσουμε και τα καταναλωτικά. Του χρέους, έτσι. Τα στεγαστικά, αυτό που ακούστηκε, ότι θα έρχονται οι τράπεζες και θα λένε, εάν μου δηλώσεις ότι μου το δίνεις το σπίτι, εγώ θα σου διαγράψω το χρέος από μόνος σου και ο θελός. Δηλαδή, αυτό δεν το απίστευτο αυτό το πράγμα που λέμε. Στην πράξη αυτό δεν γίνεται. Ακούγεται, αλλά στην πράξη ακόμα αυτό το πράγμα, δεν γίνεται. Ότι θα πηγαίνει και θα του κάνει την πρόταση του Ελληνού που του χρωστάει, που χρωστάει λεφτά για ένα καταναλωτικό δάνειο, έχει αγοράσει ο Χριστιανός ένα σπίτι και θα του λέει, έλα μόνος σου να μου το δώσεις το σπίτι και εγώ το δάνειο, το υπόλοιπο. Αυτό δεν το καταλάβαινε σαν σκέψη. Θα σου χαρίσει. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν θέλουν το σπίτι. Σου λέει, πάρ' το κλειδί και άσε με ήσυχο να μην χρωστάω. Αυτό υπάρχει θεωρητικά σε λύση. Στην πράξη δεν το βλέπω να εφαρμόζεται. Βλέπω όμως να εφαρμόζονται όλα αυτά που λέει η κυρία Κασιμάτη. Δηλαδή, μεγάλες από μόνα του τράπεζα παίρνει τηλέφωνο και λέει διαγραφή του μισού χρέους. Ελάτε να τα βρούμε. Άρα, δηλαδή, άρα σε αυτή τη ρύθμιση θα μας καλέσει η τράπεζα, κυρία Κοσάνου. Ακριβώς. Ή και μόνοι μας μπορούμε να πάμε να προτείνουμε. Να πούμε, βλέπω όλο αυτό το περιβάλλον των διαγραφών και τη ευνοϊκή μεταχείριση των τραπεζών. Έχω αυτό το χρέος. Δηλώνω την αδυναμία μου. Τι μπορεί να γίνει. Και από μόνο ο δανειολήπτης εγώ προτείνω να πηγαίνει. Αυτό είναι δηλαδή η ώρα των εξοδικαστικών συμβιβασμών τώρα. Αυτό γίνεται σε όλες τις τράπεζες. Δηλαδή αυτό που προχώρησαν είναι σε όλες ή ξεκίνησε μία και θα δούμε τι θα κάνουν οι άλλες. Δηλαδή το θέμα της μείωσης σε σημαντικό ποσό. Η κάθε μία έχει το δικό της, ας πούμε, πώς να το πω, τη δική της τακτική, αλλά βλέπω ότι είναι ένα γενικότερο κλίμα μείωσης προτάσεων των τραπεζών για μείωση του χρέους και διαγραφή χρέους. Άρα συμφέρει το δανειολήπτη σε αυτή την εποχή από μόνος του να προσεγγίσει την τράπεζα και να βλέπει τι λύση θα επιτευχθεί. Όχι για όλους, είναι κατά περίπτωση. Υπάρχουν δηλαδή και δανειολήπτες που μου λένε ότι εγώ πήγα εκεί και δεν είναι ακλόνητη η τράπεζα, δεν δέχεται με τίποτα. Ή παίρνουν και με ενοχλούν. Ή, προσοχή, ξεκίνησαν οι πληστηριασμοί από τις τράπεζες που δεν είχαν ξεκινήσει. Βλέπουμε δηλαδή προγράμματα πληστηριασμών που οι πληστηριασμοί είναι για τον Ιούλιο, είναι για τον Σεπτέμβριο. Έτσι, από τράπεζες που παλιά δεν γινόταν αυτό. Άρα
Ναι, μεν η τράπεζα καλεί και λέει έλα να τα βρούμε και σου προτείνω διαγραφή, αλλά απ' την άλλη, αν δεν τα δεχτείς αυτά, βλέπω ότι σκληραίνει η στάση της. Και προσοχή και σε αυτό που για να το συνδέσουμε με το προηγούμενο. Βέβαια, οι συμβολιογράφοι τώρα δεν έχουν αποχή. 300 χιλιάρικα που λέμε που έχει μπει το τώρα πλαφόν και τη ηλεκτρονική, μέχρι το Σεπτέμβριο που θα γίνει, δεν ισχύει. Όχι, όχι. Μπορεί δηλαδή η τράπεζα και το κάνει, δηλαδή στα πινάκια, εσείς το βλέπετε καθημερινά. Ένα κύριο που τον Ιούλιο είναι, η τράπεζα το βγάζει πληστηριασμό. Ξαναλέω, για 1000 ευρώ. Ναι. Για 800 ευρώ του βγάζουν ολόκληρο το σπίτι στον πληστηριασμό για 800 ευρώ. Προσοχή λοιπόν και σε αυτό. Διότι τα 300 χιλιάρικα. Σε αυτή την περίπτωση, τι πρέπει να κάνει ο δανειολήπτης? Πρέπει να τρέξει να κάνει μια ρύθμιση με την τράπεζα. Ή αν δεν μπορεί να κάνει μια ρύθμιση με την τράπεζα, ή θα μπει στον νόμο Κατσέλη, αν έχει τις προϋποθέσεις, ή από 3 Αυγούστου που ανοίγει πλατφόρμα για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό, αν είναι έμπορος, αν έχει χρέη από την επιχείρησή τους, ή αν είναι και φυσικό πρόσωπο ελεύθερος επαγγελματίας. Προσοχή, στον εξοδικαστικό συμβιβασμό μπαίνουν και φυσικά πρόσωπα που είναι ελεύθεροι επαγγελματίες και δεν έχουν εμπορική ιδιότητα. Είπαμε για το 3 Αυγούστου. Το γεγονός ότι τον Αύγουστο τα δικαστήρια είναι κλειστά, σημαίνει ότι θα πάει πιο πίσω η διαδικασία? Όχι, διότι αυτό ξεκινάει μέσα από την αίτηση που κάνεις στο κομπιούτερ. Mm-hmm. Κάνεις δηλαδή μια αίτηση στο κομπιούτερ, δηλώνεις τα στοιχεία σου, τα χρέη σου, μπαίνει διαμεσολαβητής. Με το που ξεκινάς και μπαίνεις στο κομπιούτερ και κάνεις την αίτησή σου, παγώνουν όλα τα μέτρα εκτέλεσης, πληστηριασμοί, τα πάντα για κάποιους μήνες. Άρα είσαι προστατευμένος, παίρνεις μια μεγάλη ανάσα και προσπαθείς να τα βρεις με τις τράπεζες. Με τις τράπεζες, το δημόσιο, τα ασφαλιστικά ταμεία, και υπάρχει δυνατότητα μέχρι 120 δόσεις για την εφορία και τα ασφαλιστικά ταμεία για χρέη μέχρι 20.000. Από 3.000 έως 20.000. Πολύ σημαντικό αυτό. Ωραία, πριν πάμε μέχρι στα του εξοδικαστικού, να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο με τα καταναλωτικά δάνεια. Μιλάμε για διαγραφές έως και 25%. Τώρα, δικαιούχοι, ποιοι μπορούν, αν μας καλέσουν οι τράπεζες, έχει καλό. Ωραία. Ναι. Διαφορετικά πάμε πρέπει μόνοι μας. Δεν λοιπόν, θα περιμένουμε. Ποιοι είναι δικαιούχοι, κυρία Κορσάνη? Λοιπόν, δικαιούχοι είναι όλοι οι δανειολήπτες καταρχήν. Φυσικά προτεραιότητα έχουν και οι τράπεζες στήνους ανθρώπους που έχουν πολύ χαμηλό εισόδημα και δεν έχουν περιουσιακά στοιχεία, δεν έχουν δηλαδή εξασφαλίσει την οφειλή τους αυτή, δεν έχουν βάλει κάποια υποθήκη. Αλλά εγώ βλέπω, εξακολουθώ να το λέω τώρα τελευταία, και για στεγαστικά δάνεια που έχουν προσημειώσεις, καλούν και κάνουν πολύ συμφέρουσες λύσεις για ρυθμίσεις. Έτσι. Άρα... Είναι σπάσιμο του δανείου στα δύο, να πληρώνεις το ένα κομμάτι και να πληρώσεις το ένα κομμάτι, το άλλο να διαγράφεται. Βέβαια, θέλει μια προσοχή σε αυτό που θα σε βάλουν να υπογράψεις, να το διαβάσεις προσεκτικά, να δεις τι όρους υπάρχουν. Αλλά αυτό ισχύει γενικότερα. Αν, είναι να, έχεις μια συμφωνία για πολλά χρόνια, να ξέρεις πόσο θα δεσμευτείς και σε τι δεσμεύεσαι. Αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις. Τώρα, σαν αυτό τον κύριο που σου λέει, σου διαγράφω τόσα λεφτά και πλήρωσα με 500 και τελειώνουμε, νομίζω ότι είναι καλό. Δεν θα μου πεις σεβαστό, όταν άλλος δεν μπορεί, μπορεί. Οι κακοπληρωτές, οι στρατηγικά έτσι, που κακοπληρωτές έτσι χαρακτηρίζονται, αυτοί θα μπορούν να τύχουν αυτής της ρύθμισης? Όταν κάνει η τράπεζα αυτή την πρόταση, την κάνει γενικότερα. Είναι η τακτική της. Προσπαθεί να ξεφορτωθεί κάποια δάνεια τα οποία δεν βλέπει ότι δεν γίνεται να αποπληρωθούν με τίποτα. Δεν διαχωρίζει σε στρατηγικούς κακοπληρωτές και σε ανθρώπους που έχουν πραγματική αδυναμία. Επειδή είναι ένας όρος που τον ακούμε και τον προβάλλουν τα τράπεζες. Σε κακοπληρωτές τώρα έχουν θέματα ειρηνοδικία με τους ειρηνοδίκες στον νόμο Κατσέλη, που απορρίπτονται πάρα πολλές αιτήσεις, ακριβώς όταν βλέπουν ότι κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν πραγματική αδυναμία, αλλά προσπαθούν να επωφεληθούν κάποιων διδάξεων, κάποιων ρυθμίσεων. Άρα σε αυτές τις ρυθμίσεις που κάνουν η τράπεζα, δεν κοιτάζουν τόσο πολύ την πραγματική αδυναμία. Κάνουν την από μόνοι τους, παίρνουν τηλέφωνο και σου λέει, σου κάνουμε αυτό. Αυτή η ρύθμιση σε συμφέρει, μπορείς να τα απεξέλθεις. Και ανάλογη ρύθμιση θα έχουμε και για τα στεγαστικά εδώ. Αυτά που λέγαμε. Ότι σπάνε στα δύο. Η οφειλή θα σπάει και στα δύο. Και θα πληρώνει το ένα κομμάτι. Και το άλλο θα παγώνει. Βέβαια θέλει προσοχή. Θα παγώνει, για πόσο καιρό θα παγώνει, για πόσα χρόνια. Πρέπει να διαβάσουμε προσεκτικά αυτά που θα μας βάλουν να υπογράψουμε. Και τι θα διαγράφεται σε αυτή την περίπτωση? Σου λέει, άμα πληρώσει το ένα κομμάτι, μπορεί να διαγραφεί το υπόλοιπο. Αλλά κατά περίπτωση προσοχή, μην νομίζουμε ότι είναι, πώς να το πω, ένα τυφλοσούρτης. Διαβάζουμε αυτά που μας προτείνουν. Ναι. Αυτές οι ευνοϊκές ρυθμίσεις που μιλάμε τώρα για τα καταναλωτικά δάνεια ισχύουν εκτός από τους δανειολήπτες, ισχύουν και για τους εγγύτες? Να, ναι, μας το έκανε ερώτηση ένας τηλεθεατής μας παρακολουθεί. Βέβαια, γιατί και ο εγγύτης χρωστάει ξεχωριστά από το δανειολήπτη. Έτσι. Ναι. Οπότε, από τον πρωτοφυλέτη. Οπότε μπορεί να πάει και ο εγγύτης. Καλό είναι να πάνε και οι δυο μαζί για να γίνει μια ολική ρύθμιση. Αλλά τώρα, αν έχουν τσακωθεί, δεν μιλάνε, φυσικά θα πάει ξεχωριστά ο εγγύτης. Ωραία. Λοιπόν, κυρία Κορσάνου, μένουμε εδώ. Θα σας έχουμε πάλι το επόμενο διάστημα, τις επόμενες ημέρες κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εξοδικαστικό. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Εγώ λέω να πάμε.